Κρατάμε για 2 λεπτά. Εισπνοή, εκπνοή, συνέχεια. Εισπνοή, ναι. Εισπνοή, εκπνοή, λάγια η κάτωση αγώνα. Ανοιχτώ όσο μπορώ για 2 λεπτά. Πρόσωπο ευθεία, και για να διατηρήσω την ευθεία μου βάζω το δάχτυλο στη μύτη, ανοίγω το στόμα και πάω στα πλάγια, στα εκεί, και κρατάω. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, εκπνοή. Να στραβώσει κι άλλο όσο πάει, χωρίς να γυρίσει το κεφάλι. Αργές πυρηνήσεις, πιο ήρεμες.